Καλημέρα, καλημέρα! Σήμερα μαθαίνουμε ελληνικά από την Καβάλα. Καλώς ήρθες στην Καβάλα, σε μία όμορφη πόλη της Βόρειας Ελλάδας. Η Καβάλα είναι μία πόλη που είναι κοντά στη Θεσσαλονίκη. Είναι περίπου 1 ώρα και 20 λεπτά. Είναι ανατολικά της Θεσσαλονίκης, στον δρόμο που πάει προς Τουρκία. Λοιπόν, είμαστε εδώ, πάμε να κάνουμε μία βόλτα για να τη δούμε. Η Καβάλα βρίσκεται στη Μακεδονία και είναι μία πόλη που έχει θάλασσα και έτσι ξεκινήσαμε τη βόλτα μας από το λιμάνι της. Πάμε να περπατήσουμε στην παραλία. Έχει κόσμο που περπατάει στην παραλία και νομίζω ότι έχει τουρίστες, παιδιά. Έχει Τούρκους, Τουρκάλες, ακούω τουρκικά. Αν είσαι από Τουρκία, γράψε μου ένα σχόλιο. Στην παραλία της Καβάλας έχει φοίνικες, είναι αυτά τα δέντρα εδώ δίπλα. Κάτι που δεν έχουμε στην Θεσσαλονίκη. Γενικά η Καβάλα είναι αμφιθεατρική πόλη, βλέπεις. Τι ωραία μέρα που έχει σήμερα, παιδιά. Έχει περίπου 25 βαθμούς. Εκεί είναι το κάστρο και σε λίγο θα ανεβούμε εκεί πάνω. Πάμε! Αφήνουμε πίσω μας την παραλία και πάμε να κάνουμε μία βολτίτσα μέσα στην πόλη, στα στενά της, για να δούμε. Εδώ λογικά είναι η αγορά της Καβάλας. Περνάω απέναντι τη διάβαση. Και πάμε στους πεζόδρομους. Στους πεζόδρομους της πόλης υπάρχουν διάφορα καταστήματα. Να και ένας γλάρος. Οκ. Σταματάνε στις διαβάσεις. Περνάμε. Και εδώ απέναντι είναι η πλατεία. Αυτή είναι η πλατεία της πόλης που δεν έχει καθόλου κόσμο τώρα. Και εδώ είναι η εκκλησία του Αγίου Νικολάου, χτίστηκε το 1530, παιδιά. Ανεβαίνουμε τις ανηφόρες της Καβάλας και πηγαίνουμε προς το υδραγωγείο. Για να δούμε. Υδραγωγείο, από την αρχαία ελληνική λέξη είδωρ που σημαίνει νερό. Το παλιό υδραγωγείο της Καβάλας, που λέγεται αλλιώς και Καμάρες, έχει ύψος 25 μέτρα. Λοιπόν, εδώ τώρα είμαστε στο υδραγωγείο. Ήταν ένα από τα πιο όμορφα αξιοθέατα που είδαμε στην πόλη και αφού το περάσουμε, ανεβαίνουμε στο κάστρο. Λοιπόν, ανεβαίνουμε προς το κάστρο. Πάμε. Για να φτάσουμε, περνάμε από μικρά στενά δρομάκια. Λοιπόν, ανέβηκα σε μία ταράτσα στην παλιά πόλη και πίσω μου φαίνεται όλη η Καβάλα. Τέλειο. Και αν τα καταφέρεις να ανέβεις στην ανηφόρα, θα δεις αυτήν τη θέα.
Γράψε μου στα σχόλια αν σου άρεσε. Λοιπόν, κουραστήκαμε όπως πάντα, πεινάσαμε και πάμε να βρούμε ένα καλό μέρος για φαγητό στην Καβάλα. Για να δούμε. Τρέχουμε γρήγορα για φαγητό. Λοιπόν, στην Καβάλα είμαστε, σε ψαροταβέρνα ήρθαμε. Έχω εδώ τον κατάλογο, πάμε να δούμε τι θα παραγγείλουμε. Για να δούμε. Τι θα πιούμε? Λοιπόν, θα πιούμε τσίπουρο. Βάζουμε πρώτα λίγο πάγο. 1, 2 παγάκια. 1, 2 παγάκια. Ανοίγουμε και λίγο τσιπουράκι. Έλα. Λίγο. Γεια μας. Γεια μας, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, οι Έλληνες όταν τρώνε θαλασσινά πάντα πίνουν τσίπουρο. Όχι κρασί, πάντα τσίπουρο. Και τι θα φάμε? Λοιπόν, πήραμε μύδια αχνιστά. Για να δοκιμάσω. Λίγο λεμόνι. Νόσιμο. Μετά πήραμε τα ποδοκευτέδες. Για να δοκιμάσω. Αυτό είναι τζατζίκι. Αυτό είναι γάβρο. Ωραίο, γάβρος τηγανιτός. Εδώ έχουμε πατάτες τηγανιτές. Και αυτό είναι το τελευταίο μας πιάτο. Είναι γαρίδες σαγανάκι. Γαρίδες σαγανάκι. Ωραίο. Γεια μας. Λοιπόν, αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε μας ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου αν θέλεις να βλέπεις μαθήματα ελληνικών κάθε Δευτέρα. Εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστούμε, γεια! Μια πόλη πάνω στη θάλασσα σιγομιλά, τα κύματα να νουζούν τα νερά σιγά. Γεφύρια πέτρινα που στέκουν αγκαλιά, η Καβάλα λάμπει σαν διαμάντι του βορρά. Του βορρά, Καβάλα στέλνει της καρδιάς μου σοφός, κάθε δρόμο σου οδηγεί σε κόσμο αλλιώς. Πολιτεία γεμάτη παλμό και ομορφιά, εσύ είσαι ο θησαυρός του βορρά. Τα σου σιωπηλάχουν την ψυχή, κρύβουν ιστορίες αγάπης και πνοή. Από την Παναγία μέχρι την Προκυμαία, η Καβάλα Μοσχοβόλα σαν προυνό αγερηθέα. Πρωινό αγέρα, Καβάλα στέλνει της καρδιάς μου στο φως, κάθε δρόμο σου οδηγεί σε κόσμο αλλιώς.